Θα σου ρίξουνε στα πόδια εκεί που πίνεις καφέ. Ντάλα very very ντάλα 2-10 don't test. Εγώ το τσόκο είναι yummy, yummy από το σοκολάκι σπάω το γράμμι. ETH, Eric Ten Hag ή αλλιώς The Elegant, Tactical, Hairless Napoleon of a Manager. Γράμμι, το παίζει τζίμα είναι funny, funny. Όλοι μιλάτε μα δεν κάνει, κάνεις. Δεν θέλω να τραπάρω το ενοικιαζόμενο. Καλησπέρα παιδιά, είμαστε εδώ πέρα στο After Game Podcast. Τέλεια λοιπόν. Podcast. Ακριβώς. Και θα κάνουμε την επιστροφή μας με ένα πολύ ενδιαφέρον τίτλο. Το οποίο θα αφορά την αγαπημένη μας ομάδα, την Tottenham. Των δύο παιδιών, αυτόν είναι η δικιά μου. Την Βασίλη, καταλαβαίνω, την Tottenham. Τότε να πει λοιπόν, ναι. Τι ήρθαν λοιπόν παιδιά. Τι πείτε λίγο Εδώ πέρα ο Σεργέη έχει πολλά να πει. Μάλιστα. Το βλέπω και να Ωραία. πει. Ξεκινάμε με τι θέλετε. Ποια είναι η γνώση, να πω μια γενική γνώμη για το ξεκινήσουμε από εκεί. Μην πάμε κατευθείαν στα πιστός. Μην πάμε λίγο να μιλήσουμε για μια πιο γενική εικόνα. Τι πιστεύετε. Για να συζητήσουμε. Καταρχάς να δούμε λίγο εδώ που είναι το Σέρσκιν εδώ έχει καιρό. Να ψάξουμε την φετινή Premier League, έτσι. Δεν χρειάζεται νομίζω να δούμε. Απλά να δούμε λίγο σε τι επίπεδο. 10 του Να πούμε και λίγο σε τι φάση είμαστε στο έτσι. Στα παιδιά. Δεν ξέρουμε τι θα δούμε. Λοιπόν, 14 λοιπόν τότε, όπως βλέπετε εδώ, με 11 νίκες, 4 ήττες, 4 ισοπαλίες και 16 ήττες. Το goal difference είναι στο 13, 58 γκολ έχει βάλει τότε, έχει φάει 45. Ναι, 37 πόντους και έχει χάσει από ομάδες τώρα αρκετά. Είναι τα κομπίτα μας, λες, έχει χάσει σίγουρα. Από τη Everton έχει. Όχι, ότι είναι Brentford. Από την Wolves έχει χάσει κλασικά. Πού να μπορεί να έχει ισοπαλία να τα δύο, να έχουν παίξει δύο. Νομίζω ισοπαλία είναι πολλά. Αλλά γενικά μια κακή σεζόν με εντάξει, λίγο ατυχίες, ας πούμε, έτσι, εδώ στο οργανισμό. Είναι σαν προηγούμενο. Εγώ δεν θα πω ατυχίες. Δεν είναι μόνο ατυχίες, εντάξει, γιατί ήταν πολύ κακής. Πολύ κακής. Μα εξ αρχής την είχε την άλλη ομάδα. Εντάξει, κάθε φορά πρώτη μου ήταν στα αρχικά μάτς. Μετά έχει κάνει 15 μάτς ερήγου. Ναι, αλλά και πάλι, δεν σημαίνει. Και άλλοι δεν θα παίξουν, πάρα παίζουν την εβδομάδα. Τι γίνεται να φτιάξουν 15 μάτς ερήγου. Ναι, αλλά δεν γίνεται να χάσει 15 μάτς ερήγου. Δεν ξέρω αν μπορώ να δω λίγο τα προφανώς. Ναι, ας δούμε εδώ, φυσικά δεν. Λοιπόν, με την ύψη της γενικής, λίγο πιο πίσω είμαστε. Εδώ είναι που 3-6 με Liverpool, με Chelsea έχει χάσει, με Bournemouth έχει χάσει, με Fulham ισοπαλία, με Ipswich έχει χάσει, με Crystal Palace έχει χάσει, με Brighton έχει χάσει. Εντάξει, ας μην. Newcastle. Δεν τα έχω δει όλα τώρα μας. QPR, δεν ξέρω πώς την νίκησε. Τέλος πάντων. Από την Γαλατά. Στον Europa League όμως, να πούμε ότι έκανε μια έτσι αξιοπρεπέστατη πορεία. Εντάξει, βγήκε στην οκτάδα. Όχι, εγώ μιλάω για το League Phase. Με την Άιτα. Ναι, το 2-1. Ναι. Έναν δεν είστε. Μόλις φέρνουμε. Σοβαρά εδώ. Τέλος πάντων. Ναι, και στο Europa League είναι πορεία. Καλά, μια χαρά. Γενικά είναι οκ. Ναι, το μάτι που μπορεί να το βγεις τώρα. Οκ, ας προχωρήσουμε στους παίκτες λοιπόν. Ποια είναι αυτό. Είναι η United ή τότε. United. Λοιπόν, πάμε μόνο στο τέλος. Λοιπόν, έχουμε όλους τους παίκτες εδώ πέρα. Και τους παίκτες που έχουν έρθει τον Ιανουάριο. Τους έχει όλους εδώ, από ό,τι βλέπω. Δεν έχει τον Τέλ, από ό,τι βλέπω. Ποιον άλλο δεν έχει. Δεν τον έχει. Θα το βάλουμε εμείς. Θα μιλήσουμε εμείς για τον Τέλ. Θα φύγει. Νομίζω ότι φύγει. Δεν φύγει σήμερα. Λοιπόν, Το Βέρνερ. τον έχει. Το βάλαμε ήδη στο κύριο. Δεν τον έχει. Δεν έχει τον Βέρνερ. Δεν σου έχει πει. Όχι, δεν έχει ρε. Αυτό είναι το. Αυτά τα μιλάς. Πού είναι. Δεν έχει τον Τέλ και ποιον άλλο. Ο Ντομπέρ έχει. Δεν φαντάζεσαι τα δούμε.
Θα δούμε στην πορεία. Θα δούμε ποιος ξεχάσει. Τον έχει αυτό. Λοιπόν, πάμε με Τι να πιέσουμε. Μπράντον Όσμπορν. Πολύ καλό. Θα δούμε λίγο σοβαρά. Σε 2-3 μάτς. Θα δούμε λίγο την καριέρα του Μπράντον Όσμπορν. Νομίζω όταν τραυματίστηκε ο Βικάριο πρέπει να ήταν η πρώτη φορά που έπαιξε Premier. Άμα δείτε Δύο τις μάτς. εμφανίσεις του, έχει παίξει στην Orlando τη City στο MLS και στην Viborg, αλλά το ενδιαφέρον ποιο είναι. Θα πει τώρα δεν έχει ενδιαφέρον. Αλλά αυτά είναι τα στατιστικά στα φθηνά είναι αυτά. Μόνο φέτος έχει παίξει. Ναι, αυτό θα το πω. Θέλω να δω τα γενικά στατιστικά. Δεν έχει παίξει ποτέ γενικά μάτς. Έχει παίξει. Δεν έχει παίξει γενικά παιχνίδι στη ζωή του. Και στις προηγούμενες φορές που ήταν, δεν έπαιξε. Όλοι σύλλογοι. Αυτό δεν λέω. Να το δούμε μία. Πόσα παιχνίδια έχει παίξει συνολικά. Είναι ένας από τους το χρησιμοποιήσει τότε που δεν έχει παίξει παιχνίδια στη ζωή του. Έχει παίξει τίποτα. Δηλαδή βλέπεις εδώ, στατιστικά. 5 μάτς στο MLS, 8 μάτς στην Premier League 2, που έφαγε για 16 γκολ. Έχει παίξει 14 μάτς στην Nordibet Liga και αυτά τίποτα. Παίξει Premier League 2. Όλα τα άλλα είναι Premier League 2. Ναι. Εδώ βλέπετε από το 21 μέχρι το 24 φέτος 5 χρόνια. Και τώρα να αποφάσισα να τον ξεκινήσει λοιπόν σε κάποια παιχνίδια. Ναι. Που δεν πήγε και τόσο άσχημα. Για τρίτο τερματοφύλακα δεν Αυτό. Για τον Ανδρέας που είχα παίξει τόσο καιρό, βασικός, δεν έχει πάει καλά. Δεν θα πήγε άσχημα. Ναι. Πάμε. Πού θα λέει το επόμενο. Μπέντς και καλά. Είναι μεγάλο. Βάλε μπέντς, ας πούμε. Μπέντς. Ωραία. Ροντρίγκο Μπεντανκούρ. Ξεκίνησε λίγο που είσαι πιο φαμίλια του τον Μπεντανκούρ. Όταν είχε έρθει στην Τότεναμ πρώτη φορά ο Μπεντανκούρ. Ήταν καλός παίκτης ρε φίλε. Έπαιζε πολύ ωραία. Μετά τραυματίστηκε και ξανά παίξε τελευταία φορά. Να έπαιξε τελευταία φορά πέρσι, ξέρω εγώ, φέτος. Ποια είναι η φετινή σεζόν? Φετινή σεζόν. Σαν ψηλό CDM δεν έχει παίξει άσχημα. Δυστυχώς τότε δεν έχει πολλούς αμυντικούς κεντρικούς. Οπότε δεν νομίζω ότι Δηλαδή έχει έναν που θα μπορούσε να το χρησιμοποιήσει, αλλά δεν θα το μπορέσει. θα το δούμε μετά στο... Ναι, τι θα το έκανες, τι θα το έκανες τώρα? Εγώ θα τον κρατούσα για τώρα το μετά, πρέπει να μ' αρέσει. Και εγώ θα κρατούσα είμαι ανάμεσα σε μπέντς και start. Εντάξει, και στα τελευταία. Θα πω Δεν θέλουμε. Η West πιστεύω ότι είναι για παίξη. θα πω μπέντς, γιατί θέλω να start άλλο. Εγώ δεν μ' αρέσει. Γενικά. Δεν τον έχω δει πολύ. Δεν μ' αρέσει. Τώρα είναι εντάξει να σταθείς, δεν είναι τόσο. Εμένα δεν μ' αρέσει. Απλά εντάξει, είναι ok. Μπορεί να παίξει. Θα τον βάλουμε bench. Σίγουρα. Λοιπόν, πάμε στο φαινόμενο της Σουηδίας. Δεν έχουμε παίκτη για Στο φαινόμενο της Σουηδίας. εντάξει, να πούμε ένα πολύ χαρισματικό παιδί. Από όλες τις απόψεις, ωραίο νεαρό. Να μην είπαμε εδώ ότι σου λιάζουμε ποτεριές κάνοντας, έτσι. Ναι, θα φτάσουμε. Απλά δεν έχει ποτέ κάτι για το ποδόσφαιρο. Κάτι για το ποδόσφαιρο να έχει. Είμαι σίγουρος. Δεν κάνω οι γονείς του σίγουρα καλοί άνθρωποι θα είναι. Απλά από τη στιγμή δεν μας ενδιαφέρει. Δεν μας ενδιαφέρει τη δουλειά. Έτσι μας νοιάζει και πολύ έτσι. Πρέπει να μιλήσουμε έτσι για τα ποδοσφαιρικά, έτσι. Πολύ ωραίος παίκτης. Όντως. Συμφωνώ. Εξαιρετικός στην ηλικία του από τους καλύτερους στον κόσμο. Του 5 είναι. Του 6. Είναι του 6. Ναι, να μην πω το Μπέρμπαν. Στην Στουτγκάρντεν, ναι. Στην Στουτγκάρντεν πέρσι. Είχε κάνει καλή σεζόν. Και τώρα έχει γίνει βασικό πλέον. Έχει πάρει θέση βασικού πλέον. Και θα πω ότι στη θέση του, στην ηλικία του, είναι από τους καλύτερους στον κόσμο. Είναι, και εγώ δεν πιστεύω. Δεν είναι ο καλύτερος, αλλά πιστεύω ότι σε οχτάρι. Πρέπει να κάτσω σχεδόν τώρα, αλλά εντάξει, σίγουρα θα υπάρχει κάποιος στην ηλικία του. Όχι. Να, εντάξει, δεν είναι καλό. Αλλά δεν πω, ας μην κάτσουμε τώρα.
Μπορούμε να κάνουμε ένα Wonder Kid τι κάποια στιγμή. Όπου θα. Ο Λουκάς. Ποιος? Λουκάς. Ποιος ο Λουκάς? Παίρνω. Α, ο Λουκάς. Ναι, τέλος θα κάνουμε ένα tier list με 80 Τα χαρακτηριστικά είναι πολύ ωραία. Έχει Πολύ έχει πολύ ωραία. και χαρακτηριστικά και στατιστικά. Και ωραίο παιδί. Έχει πολύ ωραία έτοιμα στην μπάλα. Είναι μια πολύ ωραία πάσα. Ναι, τρίπλα είναι καλό. Πολύ ωραία. Γενικά είναι παίκτη. Πιστεύω εγώ ότι δεν έχει φανεί ακόμα όσο πολύ παίκτη. Ισχύει. Δηλαδή, από ό,τι έχω δει στην Kierkegaard, να έχουμε κάνει να πει σε όλες τις ομάδες. Ναι, εντάξει, δεν παίζει ρόλο δηλαδή για τους Γκάρντ. Δεν θα παίξει ρόλο. Κοίτα, εγώ πιστεύω ότι είναι ένας παίκτης που μπορεί να δεχτεί τώρα. Μπορεί να το βάλει στο κέντρο και δεν θα χάνει την μπάλα. Είναι ένας που δεν χάνει την μπάλα και δύο φορές μονομαχίες. Το λέω και σήμερα. Δεν ξέρω αν δεν έχω τα στατιστικά τώρα. Πόσες μονομαχίες κέρδισε σήμερα. Δηλαδή, εγώ δεν era σήμερα στο κέντρο, δεν την έχανε την μπάλα. Και αυτό δείχνει πολύ όριμος για την ηλικία του και πιστεύω ότι αξίζει τη θέση. Εγώ πιστεύω ότι Και όχι που αξίζει, δεν έχει πάρει, τον έχει δει ο Άγγελος και δεν έχει δώσει. Εγώ πιστεύω σε 2-3 χρόνια θα μιλάμε για ένα από τα πιο ποιοτικά οκτάρια του κόσμου. Οκ, είναι λίγο crazy το take, αλλά οκ, δεν το πιστεύεις. Εγώ πιστεύω ότι ξεκινάμε. Και εγώ. Γιατί όχι, είναι ήδη star, δεν το θέμα, δηλαδή. Δεν πιστεύω ότι είναι παρεξηγήσιμο το star, γιατί και κανονικά είναι και ο Σαν και ο Μπισουμά. Πιστεύω αυτή τη στιγμή με τα χαρακτηριστικά αυτά που έχει δεν τα έχει. Βούλος Σεργέη. Πάμε εδώ λοιπόν. Δεν βλέπω ποια κατάσταση είναι. Ο Μπισουμά είναι αυτός. Ακριβώς, ναι. Γίδες Μπισουμά. Γίδες από εγώ. Είχε μαθητικές Μπισουμά. Πρέπει να έχει. Το πούμε. Γίδες Μπισουμά. Πρέπει να είναι γύρω στα 30. Νομίζω ότι ναι, 27 εκατομμύρια είναι. Είναι από θυμάμαι λοιπόν. Ένα 82, δεν παίζει κανένα πληθό. Λοιπόν, από την Brighton δηλαδή. Ότι το ρίχνω πάρει από την Brighton είναι από 10 εκατομμύρια. Είναι μια τιμή, κατά τη γνώμη μου, για να το παίκτη, είναι καλά στην αλλά δεν πιστεύω ότι είναι τέτοιου είδους, όπως και άλλους παίκτες που είναι και στην αγορά αυτή τη στιγμή. Δεν πιστεύω ότι είναι τέτοια τιμής. Ναι. Πιστεύω ότι αν δεν είναι και τα 30 εκατομμύρια που έδωσε. συμφωνώ. Εκατομμύρια για αυτό το παιδί. Εγώ θέλω να πω ότι αν υπάρχει μια αντίστοιχη πώληση 4 εκατομμύρια θα είναι καλό για το δηλαδή άμα το δώσει κάπου. Σίγουρα, απλά πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή δεν είναι αυτό. Κάτσε ρε μαλάκα! Δεν είναι αυτό που ψάχνει τότε να βγει εξάρι για βασικό εξάρι. Δεν είναι. Αυτό, ναι. Συμφωνώ. Άρα αυτή είναι σελ. Σελ. Εσύ Γιώργο, τον κουλαγιές. Έχω δει πάρα πολλά μάτια στο τέλος για να τον βάλω. Έχει κάνει πολλά λάθη. Πώς τον φορτεί. Είναι πάρα πολλές αυτές και χάνει πάρα πολύ εύκολα την μπάλα. Και θυμάμαι συγκεκριμένα μια στιγμή πέρσι, πρόπερσι, παίζαμε τη Luton Town πέρσι, που έβαλε κίτρινη κάρτα για dive, δεν το πιστεύω ότι θα. Ναι, εντάξει, αυτό δεν συμβαίνει. Γενικά είναι. Όχι, έβαλε κόκκινη. με δεύτερη κίτρινη. Είναι αφελής. Πιστεύω ότι μπορώ να πουλήσει 10 εκατομμύρια. Δεν ξέρω. Γιατί είδαμε τον Oliver Skip. Τέλεια πόσο? 25, αλλά είναι Άγγλος. Είναι Άγγλος. Δεν ξέρω, παίζει πολύ ρόλο αυτό. Ναι, παίζει. Παίζει. Δεν έχει σημασία. Είναι ένα παίκτη που δεν είναι ούτε για Άγγλο. Γιατί ο Μπισουμά πιστεύω ότι έχει απαιτήσεις μέσα του βασικού. Και πιστεύω ότι γι' αυτό έχει κερδίσει τώρα. Ναι, πιστεύω ότι γι' αυτό έχει κερδίσει τώρα. Να είναι για βασικός. Και πιστεύω ότι άμα δεν είσαι βασικός, δεν θα θέλει να κάνεις. Οπότε πιστεύω ότι δεν είναι αυτό. Γι' αυτό σέλ. Έτσι είναι. Και τους σχετικούς φόβους τώρα. Αυτό, σέλ. Θα πούμε. Για όλα τώρα. Μπρέναν Τζόνσον. Εντάξει, είναι για εμένα αυτός ο παίκτης είναι ένα βαρβάτο στάρ. Είναι παίκτης που είχε 60 εκατομμύρια πέρσι. Άργησε λίγο να ξεκινήσει. Πολλά λεφτά, έτσι, πολλά λεφτά. Για παίκτη τέτοιο λόγο, μέχρι στιγμής ήταν πολύ καλό στην ομάδα. Πάρα πολύ.
με μου αρέσει πολύ. Αλλά 60 εκατομμύρια το θέλω πάρα πολύ. Το top ήταν σε τότε να δεν έχει κάνει. Αυτό και τον Μπελέ νομίζω δεν έχει 60 εκατομμύρια. Ναι. Αλλά να πω ότι, πώς το λένε, στην αρχή είχε πάει πάρα πολύ η hate. Και δεν είχε πάει καλά, δικαιολογημένα hate, αλλά υπερβολικά πράγματα είχαν υποθεί. Λόγω της αξίας. Ναι, σίγουρα. Εντάξει, περιμένουν πολλά περισσότερα οι fans, αλλά αυτά που του είχαν πει τον είχαν ρίξει. Θυμάμαι είχε κλείσει τα social media. Ακόμα νομίζω δεν έχει κλείσει τα όλα. Πρέπει να τα ξανάνει, δεν θυμάμαι. Τα έχει κλείσει όλα Σίγουρα. και ήταν γενικά σε κακή κατάσταση, αλλά μετά τον Δεκέμβρη είχε τρελό redemption. Και νομίζω τώρα πρέπει να είναι πιο ορμαριστός εκθετικός τώρα. Ναι, γιατί το παραπάνω σίγουρα αυτή τη στιγμή. Και ο πιο επικίνδυνος θα πω εγώ. Από αυτούς που βλέπω δηλαδή, νομίζω είναι ο πιο επικίνδυνος. Ποιος από ένα μπάκριτς. Δεν ξέρω. Επιθετικά, νομίζω είναι πιο επικίνδυνος και νομίζω είναι και άνετα βασικός που θα μπορούσε να ξεκινήσει. Και του χρόνου, δεν νομίζω. Δεν υπάρχει λόγος για απόλυση. Ούτε για μπέντς. Στάρτον Μπερνάν Τζόνσον, όπως και είναι και τώρα δηλαδή. Ντέινς Κάρλ. Λόγος Στάρκ. Εγώ πολύ λόγος. Κάποιοι. 10 χρονών. Νομίζω πόσο είναι 20. Δεν ξέρω, είχε πάει για λόγω στην UPR, είχε πάει. Κάπου είχε πάει εδώ και νομίζω το ξαναφέραμε επειδή είχαμε πολλούς τραυματισμούς. Ναι. Το θυμάμαι. Πιστεύω ότι κανονικά έτσι και τώρα για λόγο θα ήταν, οπότε πιστεύω ότι... Λόγω, ναι. Να πάει λόγω σε κάποια άλλη. Δεν υπάρχει λόγο. Να το πουλήσουμε τώρα, δεν υπάρχει κανένα λόγο. Μικρός είναι, εντάξει, δεν είναι. Και βάλει ένα τρομερό κόλ που ήταν... Ναι. Κάτι κάποιοι ήταν σε Καραμπάκο. Όχι, γύρω πάλι ήταν τον Κόρετς. 3-1, νομίζω, δεν θυμάμαι, δεν πάω. Μπεν το φαινόμενο Ντέιβις. Έχει χάσει πολλά χρόνια. Αυτό θα λέω. Είναι ένα παίκτης ο οποίος δεν τον βάζει. Νομίζω Δεν θα πουληθεί ποτέ. Δεν θα πουληθεί. έχει κάτσει τότε να για τόσο πρέπει να είναι 15 χρόνια. Αυτή τη στιγμή πρέπει να μου παίξει που είναι τα περισσότερα φαινές τότε. Να μου πω ότι πιστεύω ότι δεν έχει νόημα να το πουλήσουμε. Αυτό δεν υπάρχει λόγος. Και δεν υπάρχει. Δεν νομίζω υπάρχει ενδιαφέρον να βάλει ομάδα για να το πουλήσει. Ενώ οι παίκτες, πώς να το πω, είναι τέτοιο γιατί τότε να μην είναι. Ο παίκτης τότε να μην είναι. Όταν σκέφτεσαι τότε να πεις Αυτό. Ναι, είναι ένας παίκτης. Δεν μπορεί να βρει τη λέξη τώρα, αλλά είναι λάβα. Ποιος? Ο τέτοιος Ο Μαγκουάιρ, Τζόουνς. Ο Φιλ Τζον. Ο Μπεν Ντέιβις είναι ο καλύτερος ο άλλος παίκτης. δεν είναι σίγουρο. Μπραν Τζόνσον. Και ο Κάλα Λίγο το φάνε του Μπεν Ντέιβις. Δεν νομίζω να παίζει και πολύ ούτως ή άλλως. Δεν έχει πάρα πολλά. Μπέντς είναι το να παίξει, δεν υπάρχει για απόλυση, ούτε για λόγων. Κι εντάξει, καλό παιδί είναι. Δεν νομίζω. Ουντόγκε. Λοιπόν, εδώ. Αυτό είναι χρηματική αξία. Πώς τον είχαν πάρει, μας 30. 30. Για μήνες. Λοιπόν, Ουντόγκε, για να είμαστε μεγάλοι λίγο με στατιστικά. Δεν είναι σίγουρα πια. Πέντε πολλά για Έγραψα την άλλη μεριά. Ουντόγκε, να δώσει ο Λίδη για μπακ. λοιπόν, ο Ουντόγκε τον είχαν πάρει για 25 εκατομμύρια. Εντάξει. Ναι, τον είχαν πάρει για 25 εκατομμύρια. Λοιπόν, Θα φύγει από παραπάνω. δεν ξέρω αν φύγει. Θα φύγει σίγουρα για παραπάνω. Δεν ξέρω αν φύγει, λέω. Αλλά Αν αφήσει πολύ City να τον φέρει για κάποιο λόγο. Η City δεν. γενικά πρέπει να πω στο εξής. Ότι ο Ντόγκε για αυτούς που δεν είναι το Tottenham του αρέσει όλη την λόγο. Μα ο Ντόγκε είναι καλός παίκτης ο Ντόγκε. Απλά δεν είναι για αριστερό μπακ. Δεν φαίνεται ότι κάθε φορά που τον βλέπω δεν είναι ποτέ στις θέσεις του αριστερού. Δηλαδή έχει μπροστά. Εγώ πιστεύω ότι μπορεί να φύγει και σε 50 εκατομμύρια. Ναι, αυτή τη στιγμή μιλάμε για το τι παίκτης είναι. Μιλάω για το τι είναι. Είναι παίκτης ο οποίος πιστεύει ότι πρέπει να απολυθεί. Γιατί πιστεύω ότι δεν ταιριάζει στο. Και εγώ αυτό πιστεύω. Και άλλος ένας. Αλλά πιστεύω ότι ο συγκεκριμένος δεν είναι για αριστερό μπακ. Γιατί και στην Ουντινέζε που έπαιζε, όπως και ο άλλος να πούμε, έπαιζε με πεντάδα στην άμυνα, σε ιταλική άμυνα. Πεντάδα στην άμυνα και έπαιζε στην ουσία χωρίς wingers αριστερά, αριστερό μπακ. Στην ουσία έπαιζε αριστερό εξτρέμ δηλαδή. Στην ουσία έπαιζε την αριστερή πλευρά, αλλά άμα δεν γύρναγε θα το κάνει το άλλο στον μπακ. Κατάλαβες. Ενώ τώρα στην Tottenham το έχουμε δει πάρα πολλές φορές και σήμερα.
Και από τη μια πλευρά και από την άλλη υπάρχει πάρα πολύ κενό στο άκρη. Γιατί οι παίκτες είναι πολύ επιτυχογενείς, οι ταμπάκους. Δεν πιστεύω ότι ταιριάζει με αυτό. Άμα τώρα να με έλεγε να παίξει με πεντάδα στην άμυνα, εγώ αυτό θα έκανα. Από τα πεντάδα, με Archie Gray δεξί back, Βάντερ αριστερό, που είναι και πιο left back, right back, και Ρομέρο έτσι κέντρο, και μετά ο Ντόγκ και ο Πόρ, ναι. Αλλά τέλος πάντων, πιστεύω, ξέρει καλύτερα. Ναι, εγώ δεν πιστεύω ότι ταιριάζει και γι' αυτό, άμα δεν έπαιζε με πεντάδα ή άμα δεν έπαιζε αριστερό εξτρέμ ξαφνικά, αυτό θα το πουλά. Εγώ τον πουλάω. Ούτε αν δεν υπάρχει λόγο. Αυτό. Ξέρει να το πάρει την ομάδα. Όπως είναι. Ναι, που να το χρειάζεται, αυτό ξέρει. Και πιστεύω ότι πήγαινε καλά κιόλας. Δεν πιστεύω ότι είναι κακός παίκτης. Δεν είναι κακός παίκτης. Απλά ταιριάζει. Αυτό. Λοιπόν, Archie Gray. Να πούμε λίγο ότι είναι ο πολυθεσίτης της ιστορίας. Δηλαδή, αυτές τις που έχει παίξει τους άλλους παίκτες. Για μένα. Είναι ένα bench, πολύ σημαντικό bench, γιατί θα παίζει, απλά θα παίζει κάθε μάτι σου ουσιαστικά τη διαφορετική θέση, επειδή εντάξει πάντα κάτι θα πάρει στο λαό. Ναι, να πούμε ότι έχει παίξει φέτος. Έχει παίξει εξάρι, έχει παίξει πάρι, έχει παίξει δεξί μπακ, έχει παίξει κεντρικό μπακ, έχει παίξει αριστερό μπακ. Αυτό έχει παίξει και όλα την άλλη έκλειπε κέντρο. Μόνο δεκάρι και εξτρέμ. Και στα έκρη. Αυτό. Έχει παίξει όλες τις θέσεις. Είναι παίκτης που μπορεί να τις παίξει όλες τις θέσεις. Γιατί είναι έτσι, έχει ένα σωματότυπο που το καλύπτει. Και γρήγορο, δεν είναι και αμυντικός. Αυτό και αμυντικός. Και πάσα έχει. Στο πέρσι να πούμε ότι ήταν από τους δύο που ήταν οι καλύτεροι παίκτες της Championship. Αυτός κι άλλος ένας ήταν, δεν θυμάμαι ποιος ήταν. Αλλά έτσι γίνεται τη Leeds. Η Leeds δεν ανέβηκε πέρσι. Νομίζω έφτασε στο τελικό. Ήταν ο καλύτερος παίκτης και της Leeds και του Championship. Δηλαδή ήταν πολύ καλή περιγραφή για το θέμα. Αυτό είναι παίκτης που θα τον γράφει, είναι σίγουρο. Σίγουρα, εγώ αυτό το ξεκίνησα το μοναστηρί, αλλά δεν ξέρω αν έχει φέτος του χρόνου σίγουρα, γιατί είναι παίκτη πολλά καλά. Βέβαια, εγώ που ξεκινάω εξάρι. Γιατί αυτό που δεν έχει τότε και τον πάνε να το βρει στον Μπισουμά και στον Μπερναγκούρ και μετά, το έχει στον Γκρέι και δεν τον ξεκινάει σε εξάρι. Δηλαδή, είναι παίκτης που. Εντάξει, θα μπορούσε και να πει σε δεξιμπάκ, αλλά είναι αντίθετο με τον Πόρε. Είναι πολύ αμυντικός πιστεύω για δεξιμπάκ. Δεν μπορεί να παίξει στα άκρα γι' αυτό. Αυτό δεν είναι παίκτης που θα ανέβει, θα κάνει τη σέντρα, θα πάρει μέτρα, θα τους περάσει με ταχύτητα και αυτό. Δεν είναι τέτοιος παίκτης. Είναι παίκτης που είναι σταθερός, είναι για εξάρι, είναι πολύ εξάρι. Έχει παίξει στη Leeds νομίζω και στις άλλες θέσεις και έπαιξε και σέντρα πολύ. Αλλά νομίζω είναι για εκεί. Θα το κάνω εγώ στάρω. Και εγώ θέλω να πάρει το Μπερναγκούρ Μπένς και τον Μπισουμά δεν υπάρχει λόγο άλλο. Αυτό, πολύ καλός παίκτης. Κεντρικό. Αυτό το ξεκινάω. Εσύ θα έχετε λεφτά. Κοίτα, είναι δύο групπές. Εγώ θα πέρασε κάτι άλλο. Αν δεν υπάρχει κάποια αγκάλυψη, όπως είναι θα τελειώσει και μόνο κινήσεις. Θα κάνει το γίνει. Εγώ σίγουρα θα πάρω δοκιμασία. Αυτό και εγώ αυτό πιστεύω. Τουλάχιστον πρωτογενεστή. Εγώ ασφαλώς θα σου έλεγα bench. Όχι αν θα άποψη για να το μειώσω, αλλά επιθέτω επειδή σαν επιλογή στον πάγκο θα παίζει πολύ συχνά γιατί θα καλύπτει πολλές θέσεις. Ναι, αλλά. Απλά δεν είναι καλό για να παίξει, ειδικά στην ηλικία του αυτό. Το να τον βάζεις απλά όπου να είναι. Γιατί δεν είναι πολύ μικρός ακόμα και άμα τον βάζεις όπου να είναι, και αυτό θα μπερδευτεί. Γιατί έχει πολύ διαφορετικούς ρόλους. Το να παίζει σέντρεβα, το να παίζει δεξί μπακ, το να παίζει εξάρι. Το μπερδεύεις. Γι' αυτό σου λέω, εγώ αυτό ξεκίνηνα αυστηρά κιόλας εξάρι. Δηλαδή δεν θα πάμε εδώ. Δεν μ' αρέσει. Αυτοί οι παίκτες που είναι για πολλές θέσεις θέλουν για πιο μεγάλη ηλικία. Είναι πολύ μικρός. Νομίζω ότι πιο μεγάλο από τον είναι σαν τον Μπέιμπελ. 19. Κάπου εκεί είναι. Δηλαδή δεν είναι μια Φροντίση γιατί με Μπέιμπελ πάλι κι άλλον έναν στο κέντρο. Ναι, τέλος πάντων, δεν ξέρω. Είναι αυτό, θα του ξεκινάω σε μια θέση. Όχι να τον βάζεις. Αυτό που κάνω πιστεύω δεν έχει βοηθήσει φέτος. Ειδικά γι' αυτό, δεν έχει βοηθήσει. Δεν γίνεται να τον βάζεις. Πιστεύω ότι κάνω αναγκαστικά, δεν έχει για άλλους παίκτες. Αυτό παίζει σέντερ, πάει μετά έπαιζε λεπτό. Στο ίδιο μας. Ναι, το ξέρω. Και αριστερό μπακ. Δεν γίνεται. Τέλος πάντων. Εγώ στάρω. Αλλά σε είπαμε σε θέση εξαριού.
Κίνηση, εντάξει, κίνηση δεν εννοώ. Καλά έχει κίνηση. Την Λιβερπούλ. Έπαιζε πολύ καλά. Το μόνο που έχω να πω δεν ξέρω τι κάνει άλλο. Γιατί σαν να μην την φοβάται καθόλου, αλήθεια. Είσαι υπερβολικά καλό. Ναι, είναι υπερβολικά confident, αλλά είναι καλό. Δηλαδή δεν φοβάται αυτό τουλάχιστον. Το δίνει. Γιατί ο Φόρστερ δεν ήταν πολύ Καθόλου καλό. Όσο και να του την λύφανε μπάλα τα σαν Δεν ξέρω με στοιχεία τραγουδιά έχει παραγγελθεί. Αλλά Ο Φόρτιν είναι ένα δέχει. εντάξει, τέλος πάντων. Εγώ πιστεύω ότι είναι μικρός ρε, δεν ξέρω αν είναι για μπέ. Δεν έχει και να κάνει. Δεν ξέρω. Είναι ο δεύτερος που το βλέπουμε. Δεν είναι ο Είναι άλλο στυλ έτσι. Είναι άλλο στυλ να δουλεύει. Δηλαδή ο άλλος θα βγει μέχρι τη σέντρα και ο Βικάρ είναι πιο έτσι. Είναι ωραίο γιατί έχεις τραυματίσει τον Βικάρ και στο κίνηση γιατί κάτι να λες έχω έναν λιγότερο καλό. Έχω ένα Φόρστερ, ας πούμε, έχω ένα Κίσ. Λοιπόν, δεν μου mówił πολλά. Μπαίνεις, αυτό το μόνο που να πω είναι ότι ήταν πολύ καλό στην μπάλα, δεν έκανε. Και έτσι αυτό, το δίνω. Κουλοσέσκι. Ποιος το εδώ, transμένος. Ναι, λοιπόν, Κουλοσέσκι είναι μια περίεργη υπόθεση. Δεν είναι στάρτουν, απλά είναι μια περίεργη υπόθεση. Πού θα τον πάρει. Αυτό. Σαν δεκάρι πιστεύω νομίζω καλύτερος από εμάς. Στον εξτρέμ δεν έχει ταχύτητα. Δεν έχει ταχύτητα. Δεν έχει Είναι εκρηκτικότητα. πολύ περίεργος παίκτης, γιατί και σαν εξτρέμ κάποιες φορές κάτι κατάφερε να κάνει, κάτι περίεργη σπάσα. Είναι καλός παίκτης. Σαν δεκάρι παίρνει πολύ περισσότερα. Ο Κουλοσέσκι είναι παίκτης. Δεν θέλει να είναι στα άκρα, δεν θα το βάλει στα άκρα. Δεν είναι για άκρη, γιατί δεν έχει ταχύτητα, δεν έχει την εκρηκτικότητα, ούτε τόσο πολύ την τρίπλα, την γρήγορη την τρίπλα. Ναι, έχει αλλά τη γρήγορη. Δηλαδή, για να πάρει μια απόφαση θέλει λίγη ώρα. Κατάλαβε. Και αυτό είναι το δεκάρι. Είναι πολύ καλό γιατί όντως μπορεί να λειτουργήσει σε χώρους που να μην χρειάζεται ταχύτητα και να χρειάζεται μόνο το μυαλό και η πάσα. Δηλαδή είναι πολύ καλό. Και σου δείχνει. Όπως όλα τα καριέρα. Και σου δείχνει. Αυτό είναι στυλ. Δεν ξέρω τι άλλο δεκάρι. Όχι. Είναι πιο βάρη. Ο Χριστός και η Παναγία. Μην μας στείλει. Σταρ, αλλά ναι, αυτό δεκάρι. Είναι πολύ καλό. Ακόμα και Σιέλ, δηλαδή. Ακόμα και Σιέλ. Δεν ξέρω. Δεν έχει συνοδεύσει. Ναι. Είναι πίσω από το φόρ, είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, James Madison εδώ, παιδιά. Τώρα τι κάνουμε. Τι εννοείς. Έχω βάλει δεκάρι τον... Τον έβαζε Σταρ μας. Τον έβαζε Σταρ. Καλά, μπορούμε να παίξουμε και με δεκάρια. Τον έβαζε Σταρ. Δηλαδή μου πιστεύω ότι ο Μάνος είναι στα καλά του είναι πολύ καλό παίκτης. Στα καλά του είναι, αλλά πότε είναι στα καλά του η ερώτηση. Σήμερα θα θέλει. Κάθε πίγρος. Πήγαμε μέσα. Ο Λουσεύσκι Μάτισον μαζί μέσα ήταν πολύ καλά οι δύο Μάτισον αν πάνε και τα δύο δεκάρια. Καλά, και πολύ να πω κάτι ακυρώτη. Όταν παίζει extreme, είναι πιο μέσα, παίζει πιο πολύ στα δεκάρια. Αυτό. Ναι. Δεν μπορεί να αυτό ανεβαίνει από ώρα και μετά η πίσω η άλλη να... Αλλά, κοίτα, ο Μάντισον δεν είναι μεγάλος. Απλά δεν θεωρώ ότι... Εγώ δεν θα το πουλούσα. Όχι, δεν το πουλούσα. Απλά δεν θεωρώ ότι είναι το κάτι... Μου θυμίζει τον Μπακασέτα λίγο, ρε φίλε, δεν ξέρω, πάντα λέει... Έχει πολύ πιο Ναι, ρε παιδί μου, σίγουρα είναι καλύτερο. Σου λέω σαν εργόλου. Θέλω να το ξεφορτωθείς, σαν λίγο, γιατί δεν ξέρω, δηλαδή. Εγώ περίεργο. Κοίτα, σαν Και θες και δεν θες, κατάλαβα. το rotation του Μάτων που τους έσχε να με πειράζει καθόλου. Όχι, δεν είναι κακό αυτό, δεν είναι κακό. Να υπάρχει να είναι πίσω από τον Κουλουσέφ και ο Μάντισον. Να βγει ο Κουλουσέφ και τον Μάντισον. Αυτό λέω και εγώ. Αλλά δεν θεωρώ ότι είναι παίκτη που το ξεκίναγα γιατί έχει κάποια καμπανεβάσματα, ας πούμε, και δεν είναι consistent ο Μάντισον. Και δεν πιστεύω ότι θα γίνει ποτέ. Δεν είναι παίκτης που θα τον έχεις βασικό, ας πούμε, και θα πήγαινες καλά με τον Μάντισον, έτσι πιστεύω. Δεν ξέρω, δεν έχει γίνει. Σαν βασικό δεκάρι δεν τον βλέπω να
καταφέρει τότε. Μην είναι πιο κέντρο για να το ένα βασικό σημείο, έχει πάθει κάτι. Εντάξει, όχι, δεν ξέρουμε. Εγώ θα τον έβγαλα bench, είπαμε πίσω από Κουλουσεύσκι. Δηλαδή να βγαίνει ο Κουλουσεύσκι με τον Μάτσον. Ή να ξεκινάει μια φορά Μάτσον στα σημαντικά μας του Κουλουσεύσκι. Κατάλαβες. Και εγώ αυτό πιστεύω. Δεν είναι για στάρ, πιστεύω. Μετά τον τραυματισμό του δεν έχει γυρίσει. Αυτό μου πει. Πάμε bench. Πάμε Αυτό. Δεν με ξέρει. Νομίζω ότι είναι πολύ ρεαλιστικό. Δηλαδή δεν νομίζω να υπάρχει crazy day. Ναι. Άρα, ο Ντομπέ. Πολύ ωραίο μπέτσα από εγώ, πολύ ωραίος παίκτης. Λίγο ωραία τριπλά. Γιώργος σκέφτηκες. Ωραία σου λέει. Αλλά ίσως σιγά σιγά ο Σον να μην είναι για αυτά και να είναι σαν το Μπέλ, ας πούμε, δεν ξέρω. Αυτό σκέφτομαι κι εγώ, αλλά εντάξει, ο Ντομπέκατος δεν έχει παίξει αρκετά μάτια ακόμη, πιστεύω. Είχε παίξει θυμάμαι ένα πολύ καλό μάτς και βάλει 2 γκολ. Πριν κάτι μέρες, πριν να δεν θυμάμαι. Γενικά, έχει παίξει αρκετά καλά το τελευταίο. Και η μουσικά από τον πάγκο που έχει παίξει πολύ ωραία. Μόλις γύρισε από τον τερματισμό δεν είχαμε και πολλά. Και είναι και πολύ μικρός. Είναι και μικρός. Αλλά να πούμε ότι είχε πάρα πολλά. 50, 30. Εκεί δεν θυμάμαι. 35, ναι. Είδες αρκετά λεφτά. Και είναι και αυτός παίκτης που είναι όπως και ο Μπέρμαν και ο Γκρέι και ο Μπρέναν, είναι παίκτης που τους έχει βάλει για το μέλλον, ας πούμε. Είναι ειδικά, έχει ένα κορμό η τότε. Δεν είναι τόσο χαμένη, όσο χάλια να παίζει. Δεν είναι χαμένη. Παίζει κακή μπάλα. Παίζει κακή μπάλα, παίζει πολύ θετική μπάλα, φυσικά. Ωραία μπάλα. Θα τα πούμε μετά. Όταν κάνουμε το σώμα μετά. Αυτό, εγώ πιστεύω ότι είναι αυτή τη στιγμή μια πολύ καλή αλλαγή. Να μπαίνει έτσι ταχύτατος, γρήγορος, ωραία τρίπλα, ωραίο σουτ, μια πολύ καλή αλλαγή. Λοιπόν, Πόρο. Παράγοντος. Πέτρο Πόρα. Ποιος θα ξεκινήσει? Ένας παίκτης που δεν ξέρω αν είναι για δεξί μπακ με 4 αμυντικούς. Η κατάσταση που προβαίνει ο Ντόγκε. Είναι αυτό. Αμυντικά δεν είναι εκεί. Και όταν είναι εκεί, τον περνάνε πάρα δεν πιέζει, δεν κόβει. Αμυντικά δεν το. Δηλαδή, το μόνο πράγμα που μπορεί να κάνει αμυντικά είναι να πέσει κάποιος πάνω να πάρει φάουλ, επειδή είναι πολύ μικρός. Λοιπόν, να πω επίσης και στη Sporting που έπαιζε, δεν έπαιζε για πολύ λεπτά. Πάλι έπαιζε με πεντάδες στην άμυνα Πόρο. Και πάλι τότε, νομίζω η Sporting δεν ξέρω αν έπαιζε. Μπορεί να έπαιζε με εύθυμα. Είχε δηλαδή πολύ contribution στον goal assist, goal και τέτοια, που σημαίνει ότι ήταν αρκετά ψηλά στο γήπεδο. Αυτό είναι γενικά full, εγώ στον έχω δει, είναι παίκτης που δεν είναι για τετράδα στην άμυνα. Δεν είναι για δεξί μπακ, δεν είναι για δεξί. Είναι για δεξί άκρο με τετράδα στην άμυνα. Αυτό και μόνο τον Ντόγκε. Δεν ξέρω πώς έχω γιατί έχει βάλει 2 τέτοιους. Ναι, είναι πολύ οικογενής και όταν έχεις τόσο οικογενής μπακ να τους έχεις με τετράδα, αλλά να έχεις και ένα κέντρο που να το κάνει να τους καλύπτει. Δηλαδή δεν γίνεται να έχεις Μάτσο, Κουλουσεύσκι, Μπέρκβαλ και Ουντόγκε Πέτρο Πόρο. Είναι πάρα πολύ επιθετικά. Μέσα στη μέση Αυτό. τους συμμετικούς όταν είχε τον Χόιμπερ που δεν πήγε καλά. Και τα περισσότερα γκολ, οι Τότεναμες τα έχει φάει από αντιπιθέσεις που βγαίνει μπροστά η αντίπαλη επίθεση και δεν υπάρχει στην ουσία 1-2 παίκτες και ο Ρωμέρο περιμένει. Ο Ρωμέρο τον βλέπεις στράικερ. Και ο Βάντερ με ψηλανεβαίνει. Σημαίνει ότι έχει πολύ αυτό, αλλά τα περισσότερα γκολ η Τότεναμ τα έχει φάει από αντιπιθέσεις στην αγωγή. Αντιπίθεση και να στην άμυνα και γκολ, τίποτα, πανεύκολα δηλαδή. Γι' αυτό δεν πιστεύω ότι ταιριάζει ούτε αυτό το σύστημα. Αν θέλει να παίξει με τετράδα, πρέπει να πάρει κάτι άλλο. Ας πούμε, ο Τζέτ Πέντ που θα πούμε μετά είναι ένας άψογος δεξής μπακ ή αριστερός μπακ. Εγώ θα πω λοιπόν για τελειώνω Βαρβάτο Σέλ. Και εγώ από Σέλ. Δεν ξέρω πού, αλλά Σέλ. Δεν θα το πει. Τι θα κάνουμε. Θα πάει. Έκλεισε. Πότε είσαι. Έχει κλείσει εδώ και μια εβδομάδα. Το έχουμε πει. Είναι official. Εάν σε υπάρχει ένας άλλος παίκτης. Υπάρχει ένας άλλος παίκτης που μπορεί να πάει Ρεάλ μέσα. Δεν είχα. Εγώ δεν είναι για αυτό. Μάλλον παίκτη.
Θα πούμε μετά. Θα πάει αλλού βέβαια. Είναι αλήθεια αυτό. Δεν σου να κάνει. Μην τα βλέπουμε. Ας πούμε για το πρωτοπόρο, θα πω σελ, δεν ξέρω πού. Σελ. Μάγερ, δεν ξέρω, κάπου θα πάει. Φύγει το παιδί. Ας πάει κάπου. Σελ. Δεν είναι για το. Δεν είναι το λεχινό το μεγαθύριο. Δεν είναι για το σκεφτό τότε. Δεν είναι για αυτό που ψάχνει τότε. Ναι. Τραγκουσίν δεν ξέρω. Είχα bench. Εμένα δεν μ' αρέσει. Εγώ περίμενα πολύ. Ήταν καλός όταν έχει ξεκινήσει. Ήταν ωραίος, αλλά Εγώ πιστεύω ότι πολλά. υπάρχει θέμα ψυχολογίας. Ένας επαγγελματίας. Ναι, όλοι οι επαγγελματίες είναι και όλοι έχουν ψυχολογίες και τα φτιάχνουν και παίζουν καλά ή τα φτιάχνουν και. Τι θα δώσουμε ένα φιλέτες δηλαδή. Ίσως αυτό είναι την απάντηση. Πίστευω ότι να του δοθεί άλλη μια σεζόν για ευκαιρία, πιστεύω. Και μετά ίσως. Άλλη σεζόν και είναι να δοθεί. Απλά Εγώ ναι, πιστεύω ότι δεν μπορούμε να το πουλήσουμε τώρα. αυτό δεν πουλιέται. Δεν είναι καλό, δεν είναι να το πουλήσει. Δεν είναι τόσο χάλια να δεν πουλήσεις. Δεν είναι τόσο χάλια. Δεν το ξεκινούσαμε. Αυτό, αλλά δεν είναι και Είναι bench. είναι bench, αλλά δεν έχει κάνει πάρα πολλά. Μπορεί να δει και αυτό γκολ έχει βάλει, νομίζω, δεν θυμάμαι. Έχει πάρει σίγουρα ένα αυτό. Κόκκινη έχει πάρει, θυμάμαι. Κόκκινη. Κόκκινη είχε τραβήξει κάποιο κάτω στον Europa. Ναι. Και το αυτοκόλλο και το Το κόκκινη πιο πέρα στο 2, νομίζω. Με ποια ομάδα. πολύ νωρίς, ήταν στο 10. Που μετά έβαλε τον Μπέρκμαν και θυμάσαι που δεν στεναχωρηθεί ο Μετά Μπέρκμαν. κάπου στο 10, κάπου. Ναι, ήταν πολύ νωρίς σε Europa League. Πρέπει να ήταν το πρώτο μάτι της Europa League. Πολύ αθέλη γενικά, αλλά είναι μικρό. Αυτό είναι το μισό. Δηλαδή και εγώ αυτό είναι το κρατάω για το Μάλλον Bench. Ότι είναι πολύ μικρός ακόμα. Δηλαδή λάθη τέτοια, ειδικά στην Premier League που είναι φούλα το παιδί. Εντάξει, θα γίνεται, φίλε. Αυτό, bench. Δεν έχουμε πάρα πολλά. Bench, αυτό. Μια χαρά, ωραία. Εγώ δεν μιλάω, εδώ μιλάω. Σκύλα. Είναι πολύ κοντινμένος. Δεν μίλησα. Αλήθεια. Όχι, θα ρωτήσω σίγουρα κοντινμένος. Πέρυσι είχε βάλει για πόσες έχουμε να μάθει στην Κορία, ελάχιστα έχουμε να μάθει. Ήταν 8-9 κάπου. Ή σε 8 ή σε 9 μάτς, είχε βάλει σε όταν γκολ, τέλος πάντων. Και όντως κερδίζει δηλαδή. Και μετά δεν είπε ότι έπεσε. Απλά είναι σολάκι. Νομίζω απλά είναι ο Σολάνκι και τραυματίστηκε κάποια στιγμή. Σταματήσει δεν ήταν σολάκι. Άρα που καταλήγει. Για μένα ο Γκαρλίο είναι υποτιμημένος και ότι είναι καλός παίκτης. Έχουμε δύο φόρες αυτή τη στιγμή. Δεν θα μιλήσουμε για το τρίτο. Αυτός δεν ξέρω τι είναι. Αλλά έχουμε μόνο δύο φόρες αυτή τη στιγμή στο Ότενο. Δεν νομίζω ότι μας πάει να πουλήσουμε κάποιον από τους δύο. Εγώ ξέρω ότι ο Ρίτσαρλσον δεν υπάρχει λόγο να πουληθεί. Ρίτσαρλσον δεν θα φύγει για τίποτα αυτή τη στιγμή. Ναι, Γιατί όμως. Γιατί είναι κακός παίκτης. όχι, γιατί είναι κακή η φήμη του. Ρε φίλε, Θα φύγει για 20 εκατομμύρια. εγώ στις φορές που έχω τον Ριτσάρλσον, πες κατά, έχει βάλει κάποια γκολ. Ναι, και με την Everton έχει βάλει ένα γκολ και τέτοια. Αλλά δεν είναι σοβαρός παίκτης. Είναι σημαντικός παίκτης Δεν είναι. και είναι παίκτης ο οποίος όταν παίζει Κάνει ακόμα και πιστεύω. σκοτώνεται για την ομάδα. Δεν το πιστεύω. Είναι καναγκιός. Δεν θα πιστεύω. Είναι καναγκιόζης αν δεν είναι το νερό. Είναι όμως ρε παιδί μου πολλοί παίκτες που Ναι, οκ, δεν έχω κατάλαβα να πεις. σαν της ομάδας Κατάλαβα. Ο Ριτσάρλσον δεν είναι. Δεν πιστεύω ότι είναι αυτό που είναι για τον Tottenham. Αν και εδώ με τον φόρο να το βάλεις τέτοιο τρίτο εκεί, αλλά δεν είναι. εγώ πιστεύω ότι είναι Και ο Ποστέκογλου με 1.000 ζωή τον βάζει, επειδή βλέπει τον Σολάκη που μπορεί και δεν έχει κάτι άλλο να βάλει. εγώ πιστεύω ότι ήταν πολύ ικανοποιητικός παίκτης ο Ριτσάρλσον και ήταν. Πόσο ικανοποιητικός είναι. Είσαι μια μάτια και βάλει μια γκολ. Δεν ικανοποιήθηκε. Εγώ το θέλω σίγουρα να πάω. Πάλι. Εγώ τον έβαζα πάνω για το έξω. Πάλι. Τους αν θέλω να τον πουλήσω για να κάνω κάποιο. Έχει να μου κοιτάξει αν δώσει μια καλή προσφορά για την καρδιά του. Αν υπήρχε Αν υπήρχε swap εκεί πέρα, τώρα τον έβαζα εκεί. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, Κριστιάνο Ρομέρο. Να πω, εγώ μάλλον να πω. Ο πιο Ατλέτικο Μαδρίτης παίκτης που δεν έχει πάει στην Ατλέτικο Μαδρίτης είναι αυτός, παιδιά. Ας πάει. Ισχύει. Είναι επίσης παίκτης πιστεύω που Και μαζί με τον Πετροπόρο και τον Ντογκέ είναι ένας παίκτης που θεωρούνται από το ελληνικό κοινό καλύτεροι από ό,τι είναι. είναι πάρα πολύ καλός. Είναι πάρα πολύ καλός. Νομίζω είναι από τους Tottenham, σαν γενική εικόνα. Όχι. Ο καλύτερος αμυντικός. Ναι. Σε γενική εικόνα σου λέω.
από τους γενικούς νεκρούς που ήταν τα τελευταία 3 χρόνια, πιστεύω ο Ρομέρο ήταν πιο σταθερός δηλαδή. Ο Βαν. Ο Βάντερ ήταν πολύ Εντάξει, ο Βάντερ αυτή τη στιγμή μπορεί, αλλά γενικά και ο Ρομέρο έχει παίξει σε πάρα πολλά μάτια, σε πολύ σημαντικά μάτια και έχει παίξει πολύ καθοριστικό ρόλο γενικά. Είναι πολύ καλός, δεν είναι κακός. Δεν είναι κακός ο Ρομέρο, αλλά έχει υπάρξει καθοριστικός και από τις απόψεις. Τι? Έχει υπάρξει καθοριστικός και από τις δύο πλευρές. Ναι, εντάξει, είναι πολύ. Αυτό δεν θα με τρομάξει. Είναι πολύ aggressive. Είναι πολύ aggressive. Πολλές κόκκινες. Εγώ θυμάμαι στις αρχές και πάρει 4 κόκκινες πριν να σε 5 μήνες. Και τώρα τραυματίστηκε επειδή πήγε να κάνει τάκινγκ. Ένα μικρή κίτρινη και έσπασε το πόδι. Ναι. Αλλά και πάλι βλέπεις ότι όταν δεν είναι aggressive, είχα δει μάτς που δεν είναι aggressive, πρώτα κάποιες ελλείψεις. Αυτό το παραδείξει. Δεν μου αρέσει το νερό. Απλά είναι το που λένε του, ξέρετε αυτό. Είναι το που λένε του Σιμεώνε. Είναι ο παίκτης που θέλει να φέρει Σιμεώνε και πολύ από όλους. Να το πάρει τώρα. Αυτό. Μα ξέρεις το ισχύει όντως, το έχω διαβάσει. Είναι το πιο μεγαλύτερο που λένε του Σιμεώνε. Και είναι λογικό ρε, εκεί με την Επόλα, εκεί θα γίνεται. Τις κόκκινες έχει να γίνει στην Ατλέτης. Τις κόκκινες έχει να γίνει. Αυτό, πιστεύω αυτή τη στιγμή είναι ο Μουσέλ, γιατί δεν ξέρω αν το κάνει καλά με την Τότεναμ, δεν ξέρω και δεν πας είναι με την Τότεναμ. Αν βλέπεις και με τη χρηματιστηριακή τάξη, Αυτό. σε σχέση με το προσφέρει στην Τότεναμ, Αυτό ισχύει. καλύτερα να πουληθεί. Αυτό ισχύει. Και αν δεν τον ξεκινάμε και είναι στον πάγκο, δεν έχει νόημα. Όπως θα πρέπει να ξεκινήσει ή θα πρέπει να το πει. Ναι, και εγώ δεν ξέρω. Πάμε σε. Πάμε στο σερ. Ωραία. Ρομέρο σερ και αυτά. Πάμε Σάρ. Σάρ για μένα... Σάρ είναι ωραίος παίκτης. Για μένα Στάρ. Θα τα πεις. Εγώ δεν λες. Εγώ πιστεύω σε... Πιστεύω ότι δεν έχουμε κι άλλον. Θέλουμε έναν άλλο. Είναι καλός Σάρ και αυτός κάνει πολλά λάθη. Είχαμε και λάθη. Ισχύει, αλλά Όχι όσο... ο Μπισουμά κάνει και λάθη όλες και στην άμυνα. Ναι, Και πιο πολύ ο Σάρ δεν είναι τόσο αμυντικός. Γκολάρα έχει βάλει στο άλλο. Είναι πιο αμυντικός. Ναι, και αποθέτει πάρα. Βάλει γκολάρα. Όχι με την Τζέλσι, ωραία. Όχι με την Τζέλσι βάλει γκολ, αλλά... Δεν ήταν ακυρώθηκε. Αυτό που ακυρώθηκε με την Τζέλσι. Και βάλει κι άλλο τώρα. Γενικά βοηθάει τώρα, να βοηθήσει και τώρα. Ακόμα και στα χάλια της τώρα. Την έχει βοηθήσει πάρα. Αυτό το χειρότερο τον έβαζε στο start και θα έβλεπα αυτό. Δεν θα το έδινα μια χέρα να ξεκινήσει πάλι. Όπως και ξεκινάει γενικά. Αυτό. Άρα που start. Πάμε στον Λόρδο της Επινεσής. Το Μέγα Αλέξανδρο της Επινεσής. Για κάποιον Και μετά ο Άνιμε Φαν. η Tottenham δεν μπορεί να βρει κάποιον χώρο μετά το game που να μπορεί να πει μέσα να σκοράρει. Είναι πολλές μάτσεις. Δεν έχει. Θα σίγουρα από εδώ δεν γίνει. Θέλουμε έναν Μικέλ Μερίνο να εμφανιστεί. Ένα Μικέλ Μερίνο. Δεν είναι ένα πολύ dobro. Από τι θες θέλετε να είστε. Αυτό είναι μετά. Πες λίγο για το Σολάνι και τι δεν φέτος. Από τα φορ που έχει Tottenham αυτή τη στιγμή, πιστεύω ότι ο Σολάνι βοηθάει περισσότερο. Σαν βασικός, ο Σολάνι μπορεί να βοηθήσει περισσότερο. Για την φετινή σεζόν τι πιστεύεις? Η φετινή σεζόν, έτσι όπως τον βλέπω, παίζει παραπάνω σαν ψηλό, όχι εννιάρι. Ψεύτικο νιάρι. Δηλαδή δεν θα πέσει πολύ βαθιά μέσα στην Ελλάδα. Δεν θα κάνει την κίνηση. Δεν θα κάνει την κίνηση να φύγει μπροστά. Θα κάτσει εκεί πέρα που είναι, θα του δώσουν την μπάλα, θα την κρατήσει. Έξω από την περιοχή, ας πούμε. Ναι, έξω από την περιοχή, μπορεί μέσα στην περιοχή και θα κάνει πάσα. Δηλαδή δεν είναι σαν φορ να βάλει γκολ. Ναι, και εκείνη τα έκανε αυτά. Λέω και ένα λεπτά. Και τα έβαλε κιόλας. Κοίτα, δεν έχει αυτό το συντεφορήσει που είχε ο Κέιν, ας πούμε, και που είπε κι άλλο φορ. Αλλά ρε φίλε, Σέιλ, κάτι να τον κάνει τώρα το Σολάνι, τον έχεις πάρει. Εγώ θα έλεγα η στάρ της Σέλ, αλλά τώρα... Είναι φορ, εμείς τώρα θέλουμε να φτιάξουμε μια ομάδα και τώρα θα πάει καλά, ας πούμε. Θα πάει καλά στα Champions League του χρόνου. Πιστεύω ότι το Σολάνι βασικό φορ θα πάει καλά τότε. Να σου πω ότι πρέπει ότι ο Σολάνι είναι πρόβλημα. Όχι, Πιστεύω ότι
ο Σολάνκε Το σύνολο είναι πρόβλημα γενικά. Κανένα δεν είναι για τις πρόβλημα. υπόλοιπες ελλείψεις δεν είναι καλό συνδυασμό. Δηλαδή, οι υπόλοιπες ελλείψεις οδηγούσαν εκτός αν γίνει Σολάνκε, ξέρω. Αν λυθούν άλλα προβλήματα που και Με μια καλή ομάδα και το Σολάνκε. θα μπορούσα να πάει καλά, ξέρω. Καλά, ναι, αλλά τι με το πώς το λένε καλά. Μπορούσε να τα πάει καλά και το Τσουλού, να κάνει μια consistent form, ας πούμε. Είναι που ξέρω πώς είναι έχει. Δεν ξέρω, δεν θέλω. Τώρα που το σκέφτομαι για Κουλουσέφκι θα μπορούσε να ήταν καλύτερο στη χώρα παρά που το σκέφτομαι. Μπορεί. Τέλος πάντων, εγώ bench θα πω. Έχει παίξει ένα μάτι. Απλά θα πουλάω το Ριζάρι στο βάλει, θα είναι bench. Εγώ θα είναι bench για το χρόνο μου δηλαδή. Και εγώ παίρνω. Και θα έπαιρνα ένα καλό φόρο. Αυτό. Θα έπαιρνα bench και μετά θα παίρνω ένα καλύτερο φόρο. Σκέφτομαι Κουλουσέφκι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Ξέρω, λυπάμαι, αλλά πιστεύω ότι σιγά σιγά είναι ο καιρός που Έχει περάσει το να λάδι. περιφορήσει. Πιστεύω να πάνε, δεν θυμάμαι αν τελειώνει το contract. Το ξέρω δεν έχει σημασία. Αυτό, στο τέλος Το της ξέρεις, σεζόν είναι απλά να φύγει. Και εγώ αυτό πιστεύω. Να πάει Κλάψει. Θα κλάψεις. Ναι, πολύ. Κλαίει Ο Σεφγκέι, bro. Ναι, ο Σον γενικά. Σίγουρα του τα έχει δώσει όλη. Έχει ήταν παιχτάρα. Αλλά σιγά σιγά Αλλά ναι, ειδικά φέτος θα ήθελα να φαίνεται πιο πολύ αυτό. το ξέρω γιατί επειδή το σύντομο παιχνιδιού του Σον χρειαζόταν την ελληνικότητά του λίγο. Γιατί ήταν λίγο Τρίπλα, πολύ λίγο στην ταχύτητά του. Κάτι το οποίο πλέον δεν το έχει. δυσκολεύει αρκετά. Κάπως κάτι πρέπει να κάνει τώρα τελευταία, αλλά δεν είναι γενικά. Ο Σον είναι ότι τελευταία μία παίζει καλά, δεν παίζει καλά. Δεν να κάνει να ξέρω κάπου να φύγει. Μία με κάνει να λέω εντάξει, έχω καλό σημείο και ξέρω ότι αυτή η κατάσταση συνολικά. Αυτό ο Φιλιππίσιμο δεν κάνει καλό. Ναι, αυτό. Οπότε πιστεύω ότι είναι καλύτερο και για τους δύο και για τον Δεκέμβριο. Αυτό πιστεύω είναι καλύτερο και για τους δύο και για τον Σον και για τον Τότενα. Το να φύγει, να μην υπάρχει αυτό το βάρος που πρέπει να το ξεκινάμε. Γιατί άμα είσαι στο Σον δεν θα το ξεκινάμε. Οπότε θα υπάρχει ένα βάρος να το κρατήσουμε στο δρόμο. Ξεκινάει ο Σον. Δεν παίζει γενικά ο Σον. Και δεν μπορεί να παίξει πέρα στον πάγκο ή να μην παίζει καθόλου. Αυτό. Οπότε το καλύτερο πιστεύω, επειδή όσο προχωράμε αυτό θα πέφτει παραπάνω, να φύγει από τότε να πει. Γιώργο, για Σον τι έχεις να πεις, συμφωνείς? Ήρθε καιρό να το στείλουμε. Στο τέλος της Έχεις να σεζόν. πεις. Τι το βάλουμε. Εγώ είπα θέλεις. Και εγώ πιστεύω ότι είναι καιρό να τον αφήσουμε να πάει όπου είναι να πάει. Αυτό και εγώ αυτό πιστεύω. Μπορεί και να σταματήσει και το ποδόσφαιρο τώρα, αν θέλει να ξεκινήσει οικογένεια, δηλαδή, και δεν τον αφήνουν Μάλιστα. Λοιπόν, να τελειώσει. με βαριά καρδιά, γιατί είναι φάρα. Θα έχει δώσει όρια τώρα. Λοιπόν, πάμε στο goal τώρα. Εντάξει, δεν υπάρχει πολύ παραπάνω στάντ. Πολύ Ο ωραία. Βέλος παίξει σίγουρα μου. Νομίζω αυτή τη στιγμή, Είναι πιο πολύ. τους τελευταίους 2 μήνες που τότε είναι χάλια στην τάρταρα, είναι ο καλύτερος παίκτης, τα κάνει όλα. Τα κάνει όλα. Άμυνα, πάσες, σουτ, τα πάντα όλα κάνει. Και δεν το περίμενα πολύ στην τότε, αλλά άμα δίνεις ευκαιρίες, και πιστεύω είναι και αυτό που λέμε, είναι ένα δεξί μπακ, αριστερό μπακ που θα παίξει, που μπορεί όταν θα παίξει τη θέση του παιδί. Και ταιριάζει στην τότε. Ταιριάζει πάρα πολύ. Παίξει τη θέση. Αυτό θυμάμαι στο pre-season που έπαιξε πάρα πολύ καλά. Περίμενα όντως ότι θα ξεκινήσει. Τι να κάνεις. Λες κάποια, όμως αυτό σου λέω πρέπει να φύγουν αυτοί οι παίκτες οπότε και εδώ. Γιατί άμα έχεις τους παίκτες, δεν μπορεί να ξεκινάς τους παίκτες και να τους έχεις αλλαγή. Αυτό. Οπότε θα πω start. Θα πω start, ξεκάθαρα. Και όμως και θα πούμε και start και εδώ. Ποιος θα βγει. Είναι πιστεύω καλύτερος Αυτό. αμυντικός. Ναι. Γρήγορος είναι, Τότε είναι εθνικό. αμυντικός πάρα πολύ καλός. Και ανεβαίνει, καλός και τρίπλες. Και σούτ έχει. Έχει βάλει και κολλάρι με τη Λίγα και περάσει όλη την Ελλάδα. Τέλος, ναι. Ξεκάθαρα. Όπως και το δεκάδε δεν έχουμε πολύ πολλά. Καλό δεν έχουμε κάνει το τέρμα. Σταθερός. Πολύ καλά παίζει. Αυτό. Πολύ σταθερός, πολύ καλός. Πολύ καλός. Είναι Δεν το περίμενα να τον έλεγα. Εγώ ήταν λίγο ψιλομήνυμα. Εξαιρετικό. και κάνει και πολύ καλές εξόδους.
Αυτό. Καλά, δεν ξέρω. Αλλά Δεν έχει κάνει λάθος. λίγο στα κόρνερ εκεί που δεν την πιάνει την μπάλα, τη διώχνει. Άλλο αυτό. Ενώ εξόδους να βγαίνει Σε τετραγωνικό. σε sweeper keeper. Ναι, συμφωνώ. Το μόνο κακό είναι αυτό που λες ότι Κόρνερ δεν την πιάνει την μπάλα. με την μπάλα ψηλά για κάποιο λόγο δεν μπορεί να πιάσει και την Ισχύει. φεοδοχές. Ισχύει. Και μπορεί να δημιουργηθεί πρόβλημα εκεί πέρα κάποιες φορές. Αλλά γενικά είναι ένας πολύ καλός μοβιλέξ. Εγώ πιστεύω ότι είναι για αυτά, δεν το συζητάμε. Και έχουμε πόσο πέτυχε, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 στάρ. Θα το γύρουμε και 3. Νομίζω ένα είναι. Όχι. Ποιο να βάλει τώρα στο εξτρέμο αυτή, με τον Μπέ, βασικό. Πάρε κάποιον καλύτερο, ή φόρα σου. Ωραία, τι μοβέρνουμε. Δεν θα μιλήσουμε, θα πω κύριο εδώ απλά. Είναι ένα σπίτι που με κάνει να μισώ το ποδόσφαιρο. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να το πάρουμε. Θα πω Δεν παίζει καν. Τον πήραμε μόνο και μόνο λόγω γιατί είχαμε κάποιους τραυματισμούς. Είναι κακός παίκτης. Είναι πολύ κακός παίκτης. Και είναι πάρα πολύ κακός παίκτης και δεν ξέρω πώς πηγαίνει σε τέτοιες ομάδες ακόμα. Δεν ξέρω πώς θα καταφέρνει. Respect. Μπορεί να παίξει. Αυτό. Και εγώ Στην Λίγα τον βοηθάει ότι είναι πολύ γρήγορος και περνάει τις άπτες που είναι πάρα πολύ ψηλά και έτσι μπορεί να το Το Premier είναι πολύ καλό. Εκεί δεν είναι ο Βέρνερ, το έχουμε δει και στην Chelsea. Στην Chelsea δεν ξέρω πώς άντεξε, βέβαια, έχει περίπτωση του. Αλλά ναι, δεν είναι ο Βέρνερ. Είναι εκεί. Δεν ούτε έκανε εκεί. Και πάμε στο νέο Wonder Kid, έτσι το λέμε. Αυτό είναι ενδιαφέρον γιατί έχω ακούσει πάρα πολλά. Ένας παίκτης θα το παρομοιάσει με τον Neymar κάποια στιγμή. Εγώ έχω ακούσει από άλλους που βλέπουν μπάλα, σε κανάλια και τέτοια, που λένε ότι θα γίνει καλύτερος από τον, τι το λένε, πολλούς παίκτες. Θα γίνει καλύτερος από τον, πείτε κανένα, εσύ, Neymar. Εσύ... Όχι εκεί, που να είναι τώρα Wonder Kid, κατάλαβα. Θα έχει μια καριέρα. Ναι, από τον Ντουέ, από Άγγλιο, ποιος από τον Αγγλούς είναι. Είναι κι άλλος Αγγλούς. Το Foden. Όχι, πιο μικρός. Ο Σάκα. Δεν ξέρω, αλλά είχα δει κάτι τρελό, θα ξέρω πολλά. Ναι, γενικά είναι πολύ ψηλά. Στα μάτια της των τότε εμφάνιση τον έβλεπε πάρα πολύ. Δηλαδή τώρα νομίζω που δεν ζήτησε. Είναι πολύ καλό. Θυμάμαι αν είχε τραυματιστεί. Πρέπει να έχει τραυματιστεί πρόσφατα, το θυμάμαι. Δεν ξέρω. Κοίτα, εγώ ήταν στην αρχή που είχε ξεκινήσει με τους πάρα. Είναι ένας παίκτης που μπορεί να είχε τραυματιστεί, αλλά παίζει. ναι, μπορεί να έχει τραυματιστεί. Εγώ στην αρχή που τον είχα δει, τον έπαιζε έπαιζε πάρα πολύ. Εντάξει, δεν θυμίζει να είναι και το μάτι μου, γιατί δεν θυμίζει. Ο Μάτσο, νομίζω, ναι. Αλλά ρε φίλε, εντάξει, είναι ένας παίκτης που δεν θα το ξεκινάει. Το ξεκινάει εσύ. Όχι, εγώ δεν ξεκινάω αυτό αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ μικρός. Θέλω. Θέλω πρώτα να παίξει ένα δύο μάτς να δει πώς είναι. Αυτό, bench. Είναι πολύ καλό bench. Αυτό. Και στα δεξιά να το παίρνει, στα αριστερά αυτό για bench. Έχει μικρούς σε ηλικία παίκτες για αλλαγή. Είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, τώρα θέλω να πεις ποιος παίκτης θα να πάρεις. Είναι και δύο παίκτες που δεν τους έχει δει. Άρα είναι ο Τέλ και ποιος άλλος. Ο Τέλ, ο οποίος θα φύγει και ο Τάνος. Άρα από τον Τάνος, λοιπόν, κάτι να πω για τον Τέλ. Λοιπόν, Τέλ, τι πιστεύεις. Τέλ τον πήραμε. Δεν έχει πολλά μάτς. Δεν έχει παίξει πολλά μάτς. Τα μάτς που έχει παίξει δεν με εντυπωσίασε. αλήθεια, ούτε ανάλυση, ούτε ανάλυση. Φορητικά δεν με εντυπωσίασε. Δεν είναι η αφόρηση. Είναι αυτό που λέμε στην Bundesliga, ότι στην Bundesliga έχουν και πολύ πολύ αυτό που έκανε, γιατί δεν είναι τόσο απαιτητικό το πρωτάθλημα. Στην Premier League είσαι να παίξεις κάθε εβδομάδα με ομαδάρες. Δεν έχει παίξει πολλά μάτς. Δεν έχει. Και να πούμε ότι δεν ξέρω και αν θέλει να μιλήσει τώρα. Δεν μου φάνηκε ότι δεν ήθελε να μιλήσει. Κάποια στιγμή νομίζω μετά το πρώτο μάτι ήταν ότι ήθελε να περιμένει να πάει στη United. Είναι στην ίδια κατάσταση με την τότε. Είναι χειρότερα βασικά. Είναι χειρότερα. Μπορεί όταν πάει στην United το καλοκαίρι να
Του αρέσει πάρα πολύ. Έχει καλά χαρακτηριστικά, παιδί μου. Είναι και γρήγορο και ψηλό είναι και δίπλα μπορεί να έχει. Απλά δεν πιστεύω ότι είναι αυτό. Έτσι παίζω στα Δεν πιστεύω ότι είναι αυτό, όχι επειδή του είναι καλύτερη από το United ή κάτι. Απλά επειδή και αυτό δεν θέλει και αυτό δεν θέλει, δεν υπάρχει λόγο. Δεν τον βλέπω να μένει έτσι αλλιώς, οπότε... Αυτό. Οπότε θα βάζαμε στο τίποτα γιατί δεν είναι λόγο. Απλά να ξαναφέρει γιατί να πάει καθόλου. Αυτό για να πάει καθόλου. Τι πιστεύεις τώρα για Kevin Danson να πούμε λίγο. Kevin Danson. Γιατί νόμιζω ούτε αυτός έχει παίξει πολλά μάτς. Αλλά να πω ότι μόλις ήρθε, δηλαδή πρέπει να κατέβει το δεδομένο και να παίξει. Ναι, πρέπει να παίξει γιατί είχαμε πολλούς τραυματισμούς. Δεν είχατε κανένα πολιτικό, είχατε μόνο Ben Davis. Και έπαιξε κατευθείαν. Δεν νομίζω ότι είναι κακό. Δεν έχει κάνει πολλά πράγματα. Πιστεύετε παιδί ότι είναι παίκτης που θα τον έλεγε να ξεκινήσει, ας πούμε. Θα τον έβλεπα να ξεκινάει, αλλά δεν θα τον έβλεπα να ξεκινάει τώρα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, θα τον έβαλε στον πάγκο για τώρα. Ή θες κάτι άλλο, ας πούμε. Θες κάτι άλλο, ας πούμε, για να τον έχεις αλλαγή. Πώς το σκέφτεσαι. Είναι καλός παίκτης. Θα μπορούσε να ξεκινήσει. Αυτό, αλλά τι να σου πω, είναι καλός παίκτης. Δεν τον έχω Με τα δεδομένα της τώρα και έτσι όπως έχουμε πάρει τους παίκτες που βλέπουμε. Εντάξει, δεν νομίζω να μην ξεκινά. Δεν τον είχα δει και δίπλα στον Βάντερ. Καλά, τους παίκτες που έχουμε τώρα, σίγουρα τον ξεκινά. Αυτό λέγω. Ναι. Δίπλα στον Ή θα πρέπει κάτι άλλο που δεν παίζει αλλαγή. Βάντερ, δεν ξέρω αν είναι. Δηλαδή, θα προτιμούσα ή τον να πάρει επιθετικό, Ναι. κάποιον back, Ναι. να δώσει εκεί και να κρατήσει Βάντερ μετά. Θα μπορούσε να ξεκινήσει. Όταν δεδομένο. Και εγώ αυτό λέω. Και τώρα, λοιπόν, 3 θέσεις έχουν μείνει. Έχει μείνει. Ψέματα, αφού έχει βάλει το τέλος να ξεκινάει, έχουν μείνει 2 θέσεις. Το αριστερό extreme και ο for. Αυτά έχουν μείνει τώρα. Σε εμάς τι πρέπει να. Όχι ψέματα. Το αριστερό extreme δεν λείπει. Ανακύρει. Όχι, 3 πρέπει να είναι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Άλλοι 3 λείπει. Και Ντάνσον 9. Δεν έχουμε βάλει. Έχουμε βάλει 4 ειδικούς γι' αυτό. Έχουμε βάλει 4 ειδικούς. Έχουμε βάλει και Μπέρντβαλ και Γκρέι και Κουλουσεύσκι. Ακούγονται πολλές μέρες εκπρέμει τέλος πάντων. Τι θα έπαιρνε στην Τότεναμ, τι θα έβλεπε στην Τότεναμ. Σίγουρα θέλουμε ένα φόρ. Αυτό. Υπάρχει ένας που είναι στο μυαλό σου ή κάτι. Αλήθεια το λέω, δεν Αν σκέφτομαι έναν τρελό φόρ. Καλό. Έναν Παύλο. Αλήθεια το σκέφτομαι. Που θα μ' άρεσε να το δω στην Τότεναμ. Σαν φίλους μαδερφάρι. Σαν φίλους μαδερφάρι. Έχει πολύ καλά φωτικά. Πλάκα, είναι πολύ καλό. Αυτό. Συμφωνώ. Είναι ψηλός, είναι γρήγορος. Έχει το σουτ, πολύ καλό. Έχει σουτ. Και είναι γενικά παίκτης που και ακόμα και είναι παίκτης proven στην Premier League. Δηλαδή έχει παίξει στην Premier League, ξέρει πως είναι Premier League, παίζει καλά, βάζει γκολ. Νομίζω δεν υπάρχει πρόβλημα, αλλά δεν το λέω. Να πάει στην Τότεναμ. Όντως δεν πιστεύω ότι είναι κακός παίκτης. Είναι ένα παίκτης που θα μπορούσε να πάει τότε. Γιατί υπάρχει άλλος ένας παίκτης στην Premier League. Ποιος είναι αυτός? Πολύ άντελα. Καλησπέρα. Θα τον ήθελα. Και 10 εκατομμύρια ίσως. 20 εκατομμύρια ίσως. Πολύ σύντομα να τον πάρει πίσω. Κοίταξε, θα μπορούσε να το πάρει η τέτοια άλλη. Εσύ δεν νομίζω ότι έχει το πάρει. Η United το ακούσει. Οκ, αλλά νομίζω είναι παίκτης τότε. Είναι παίκτης τότε. Αν πάρει, είναι ένα στους δύο. Δεν έχω πρόβλημα κανένα. Και σε άμυνα, να συντροφούμε. Σέντερ μπακ. Ναι. Δεν έχουμε για αλλά σέντερ. Άκουσα να δούμε το τάξο και την τέτοια. Κάτι left back ή right back. Left back ή right back. Ή και extreme θα μπορούσε να πεις, αλλά καλύτερα left back ή right back. Ή καλύτερα left back, έχεις κάποιο στο μυαλό. Έναν back. Αυτό να σκεφτώ. Τι θα θέλεις να δείτε, παιδί μου, πιο πολύ. Εμένα αυτό θα μ' άρεσε, ποιος θα μ' άρεσε. Και αριστερό back να μιλάμε, έτσι. Είναι δεξής ο Σπέρς που κάτι να παίξει δεξιά, αλλά μπορεί να παίξει και σαν δύο. Πήρατε κάτι αριστερό back, Ένα αριστερό back. Εγώ προσπαθώ να σκεφτώ από Premier League. Ο Κερκέζ αυτός είναι πολύ καλός. Μπορεί να πάρει στο θέλουν πάρα πολύ Liverpool. Πολύ καλή, ο Άντρε Ρόμπινσον είναι πολύ καλός. Ο Ρόμπινσον, ναι. Ο Ρόμπινσον είναι νομίζω αυτό που θέλει τότε.
Είναι δηλαδή παίκτης που θυμίζει πολύ Jet Spencer. Τα κάνει όλα. Είναι πάρα πολύ καλός μυθικός, πολύ καλός επιθετικά. Αν δεν θα έρθει το παιδί από εδώ. Αυτό είναι το καινούργιο της Cleveland. Τι πιστεύεις? Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Μια προσδοκία, μια ενδιαφέρουσα. Έτσι όπως με βλέπω δεν θα βγούμε στην Ευρώπη. Είναι νομίζω Η Europa League. καιρός να... Δεν είμαι τόσο σίγουρος ότι θα νικήσει τότε να το Europa. Υπάρχει περίπτωση να νικήσει το Europa. Αλλά δεν ξέρω αν θα είναι καλό αυτή η ομάδα στο Δραμές όπως είναι το χρόνο να πάει έτσι. Ισχύει. Θέλει πολλά. Θέλει να κάτσει τον Ποστέκογλου, εάν μείνει ο Ποστέκογλου. Τι θέλει ο Ποστέκογλου, τι θέλει να γίνει. Και εγώ πιστεύω ότι συμπαθητικό παιδί. Δεν είναι Έλληνας. Αλλά ναι, νομίζω ότι. Εντάξει, τον έχουν φάει και λίγο δραματισμό για αυτά που είχε. Ναι, αλλά είναι πολύ περίεργο. Αλλά η μπάρα που παίζει δεν μ' αρέσει. Πώς το λέω, το σύστημα που παίζει δεν μ' αρέσει. Είναι πολύ, ήθελε θετικό επιθετική τότε να μην ήταν τόσο επιθετική. Ναι, αυτό. Δηλαδή, καλό είναι μια ομάδα θετική, αλλά όχι τόσο επιθετική. Ναι. Δεν γίνεται. Αυτό. Εγώ θα το λέγω. Δεν ξέρω τι θα έφερνα, αλλά δεν φίλε. Στο τέλος δεν φτάνω. Δεν ξέρω και αυτό τώρα πού θα. Δεν ξέρω αν μπορεί να παίξει την μπάλα που θα ήθελα εγώ να παίζει. Εγώ πιστεύω ότι στο τέλος της σεζόν νομίζω ότι Φύγε. όχι να το φτάνω. Αυτά δεν έχω πει κάτι άλλο. Τα παιδιά. Subscribe, like όλοι. Αφήστε ένα like εκεί πέρα. Και σχόλια. Γιατί τι λάθος κάνουμε στα τέτοια, έτσι. Ναι, και αφήστε τα σχόλια. Εννοείται. Τι λάθος κάνουμε στο. Αν και δεν νομίζω. Το πιο σωστό είναι το ότι μου παίρνει κείμενο. Μπαίνεις κάτι, έδωσαμε και λόγους. Κάνα λόγους κάποιο κανένα στον. Ο Μάικς μου δεν είναι χρειάζεται. Μια χαρά είναι. Θα μπορούσε να πέσει λόγος ακόμα. Είναι κάτι και λόγω θα μπορούσε να το Will Lance. Το λέει άλλος. Και βάλει το διπλό στη City. Don, the Jamie Don, είχε βάλει για αυτός πρέπει να είναι τώρα. ναι, είναι στη Λίμπρο. Με το Wayne Rooney εκεί. Αυτά. Οκ.